Νέα νομοθεσία. Υποχρεωτική φιλοξενία προσφύγων σε ιδιωτικά σπίτια. Πρόσφυγες που βρίσκονται σήμερα στην Ελλάδα προέρχονται κυρίως από το Πακιστάν και τη Συρία. Για αυτούς τους πληθυσμούς η πολιτεία προχωρά σε μια νομοθεσία που ανατρέπει τα δεδομένα. Η φιλοξενία τους θα γίνει πλέον υποχρεωτικά μέσα σε ελληνικά σπίτια. Με βάση τη ρύθμιση, κάθε κατοικία που ξεπερνά τα 100 τετραγωνικά μέτρα και στεγάζει 4 ή λιγότερα άτομα θα υποχρεώνεται να παραχωρεί χώρο για έναν ή δύο πρόσφυγες. Οι οικογένειες δεν θα διαθέτουν απλώς δωμάτιο, θα καλούνται να καλύπτουν και τις ανάγκες διαβίωσης, όπως σύτηση, ένδυση και καθημερινή συντήρηση. Όσοι ιδιοκτήτες μεγάλων κατοικιών δεν ενταχθούν στη φιλοξενία θα επιβαρύνονται με επιπλέον φορολογία. Το κράτος υποστηρίζει πως όποιος έχει πλεονάζοντα χώρο οφείλει είτε να το μοιραστεί είτε να συνεισφέρει οικονομικά, ώστε να καλυφθούν οι ανάγκες των ανθρώπων που δεν έχουν στέγη. Η επίσημη αιτιολόγηση είναι ότι οι υπάρχουσες δομές φιλοξενίας έχουν φτάσει στο όριο τους. Έτσι, η ιδιωτική περιουσία μετατρέπεται σε εργαλείο της μεταναστευτικής πολιτικής, με στόχο να διασφαλιστεί ότι κανένας πρόσφυγας δεν θα μένει άστεγος.